Για να δω τι τραβάς. Ωραίο ρε μαλάκα. Λάθος Αντώνη! Εκεί ρε! Έφυγε! Έφυγε! Μία! Εμμανώ! Πάρε! Όπως είσαι! Πάμε! Παίξε! Παίξε! Είναι έξω! Ανεβείτε. Μαλάκα. Απ' κάτω στον μπάκι σας και ρίχνανε νερό. Εμένα με την γυναίκα μέσα έτοιμος, εγώ ρίχνω νερό από τα νερό. Τώρα που πήγα. Σίγουρα. Αλλά ναι. Μπάλα παίρνει! Πάμε! Κάτω! Ακολούθα! Αριστερό Στέλιο. Πάρε μπάλα Γιάννη, πάρε μπάλα. Μαλάκα χάνα. Ζαρουρί! Ο Γιάννης. Αφού εγώ το είπα, μία Γιατί δεν πήρες να σου πέρα από αυτό και δεις ένα χιλιάρικο, ναι. Για κάτσε πώς το κάνουνε. Μικρέ! Είμαι τέτοιο, πάω κόντρα. Πάω κόντρα στα προγνωστικά. Μας πήρε πρώτα δίνας και έρχονται. Μπράβο ρε ομάδα. Τι παίκτης είσαι, αυτός είναι φάουλ φάρμερ μαλάκα.
Ποιος είναι ο αρχηγός? Εδώ. Αυτή είναι δύσκολη σου. Ωραία. Χαμηλά πολύ ο Αντρέα, Το Αντρέα το κοιτάει. Όχι, εδώ. Ο Μάικ. Πού πας εσύ βρε μαλάκα μου. Κάνε μας έξι μισή ώρα πιο μετά. Με το ζόρι έρχεται αυτό. Πού κοιτάμε εδώ, κοιτάμε. Πού θα κοιτάμε. Κάνε. Έλα, φτιαχτείτε. Η κοντή κάτω. Τα κονφέτη. Έλα, βάλε φωτογραφία.